Αλμύρα με ντοματίνια στο τηγάνι. Μια αλλιώτικη καλοκαιρινή σαλάτα. Υλικά. Μισό κιλό αλμύρα καθαρό βάρος. 20 περίπου ντοματίνια. 1-2 σκελίδες σκόρδα. 50 ml ξύδι βαλσαμικό. 50 ml ελαιόλαδο. Αλάτι και πιπέρι. Πλένουμε την αλμύρα. Αφαιρούμε τα πιο σκληρά κοτσάνια αν υπάρχουν. Βάζουμε μια μεγάλη κατσαρόλα στη φωτιά και όταν το νερό αρχίσει να κοκλάζει, προσθέτουμε μια κουταλιά τη σούπα αλάτι. Αν θέλετε να βλέπετε περισσότερες συνταγές, κάντε εγγραφή στο κανάλι του Φοντουρίσμου. Γράψτε μας στα σχόλια τις εντυπώσεις ή τις συμβουλές σας. Ρίχνουμε και την αλμύρα. Την αφήνουμε να βράσει 6 με 8 λεπτά ανάλογα με το πόσο τρυφερή είναι. Είναι προτιμότερο να βράσουμε την αλμύρα χωρίς να είναι το καπάκι στην κατσαρόλα. Εν τω μεταξύ, σε ένα μεγάλο τηγάνι, ρίχνουμε λίγο από το ελαιόλαδο. Προσθέτουμε τα σκόρδα. Αφήνουμε 1 με 2 λεπτά, προσθέτουμε και τα ντοματίνια ολόκληρα. Ρίχνουμε αλάτι και πιπέρι. Ανακατεύουμε για 1 με 2 λεπτά να σοταριστούν. Βγάζουμε την αλμύρα από την κατσαρόλα και τη σουρώνουμε καλά. Κρατάμε περίπου 1 φλιτζάνι από το ζουμί. Προσθέτουμε την αλμύρα στο τηγάνι. Θα χρειαστεί 1 με 2 λεπτά ανακάτεμα από τη στιγμή που θα την προσθέσουμε στο τηγάνι. Ρίχνουμε το βαλσαμικό ξύδι και ανακατεύουμε. Βάζουμε την αλμύρα με τα ντοματίνια σε ένα μεγάλο πιάτο. Προσθέτουμε την τριμμένη φέτα ή το ανθότυρο και φρέσκο ελαιόλαδο. Αν σας άρεσε το βίντεο κάντε like και αν θέλετε να βλέπετε περισσότερες συνταγές, κάντε εγγραφή στο κανάλι του Φοντουρίσμου. Γράψτε μας στα σχόλια τις εντυπώσεις ή τις συμβουλές σας.